Στο επόμενο χρονικό διάστημα μπαίνουμε μέσα στο σταθμαρχείο της Λάρισσας να δούμε αν έχουν αλλάξει τα πράγματα. Εκεί δηλαδή που ξεκίνησαν όλα. Με το σταθμάρχη και όλα τα άλλα προβλήματα τα οποία συζητάμε 2 χρόνια τώρα. Θα μπούμε στο σταθμαρχείο Λάρισσας σε λίγο όταν τεχνικά είμαστε έτοιμοι με τον Χρήστο Στεφανή. Θα μπούμε στο σταθμαρχείο Λάρισσας σε λίγο όταν τεχνικά είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, θα μπούμε και θα τα δούμε όλα. Τι συμβαίνει σήμερα, γιατί μας ενδιαφέρει και το σήμερα, εκτός το τι συνέβη πριν από 2 χρόνια. Ήταν επειδή είχαμε και το ραντεβού μας νωρίτερα, είχαν προγραμματιστεί να είναι εκεί, θα μπουν μέσα όμως, γιατί έχουν βγει εκτός σύραγγας. Μέσα από τη σύραγγα θα μπορέσουμε να τους ακούσουμε, ναι, έτσι. Ναι. Μέσα από τη σύραγγα θα μπορέσουμε να τους ακούσουμε. Πήρες τηλεφωνάκι. Σας προανήγγειλα ότι θα πάμε στο σταθμαρχείο, εκεί που άρχισαν και δυστυχώς τελείωσαν όλα, να δούμε τι γίνεται σήμερα. Πάμε στον Χρήστο Στεφανή μαζί με τον καλεσμένο του και να ξεκινήσουμε αν αποκαταστάθηκε αυτό το πρόβλημα, Χρήστο μου, στο οποίο αναφέρθηκε και ο κύριος Καπετανίδης. Προσπαθούμε ταυτόχρονα εμείς, Νίκο, να μεταφερθούμε και στον διπλανό χώρο να μας τα δείξει. Ναι, πάμε δίπλα. Χρήστο, πάμε δίπλα, μας εξηγήστε για να βλέπει και ο κόσμος. Ναι, περπατάμε να πάμε λίγο. Να πω ευχαριστώ πάρα πολύ την υπηρεσία, γιατί είναι και η μέρα φόρτου τώρα. Έχει δρομολόγια, δεν είναι μεσάνυχτα. Πάμε τώρα στο σημείο, Νίκο, που βρίσκονται οι κάμερες. Για να δούμε ένα άλλο σημείο ελέγχου. Είναι σχετικά κοντά στο σταθμαρχείο, στον μεγάλο σχετικά σταθμό της... Όπου, κύριε Ζήθρο, εκεί που είναι οι κάμερες υπηρετεί κάποιος άλλος, έτσι. Δεν πιστεύω να βγαίνει ο σταθμάρχης να πηγαίνει με τα πόδια 50 μέτρα. Όχι, είναι άλλοι μέσα τώρα. Θα πάμε εδώ μέσα στο κέντρο. Εδώ αριστερά λίγο να περάσουμε εμείς ή να μπει... Μπες, Γιάννη. Κάνει ο Καρίδας λίγο εδώ να μας δείξει. Και εδώ είναι το σημείο που είναι οι κάμερες, θα δείτε και εσείς στις οθόνες. Auto balance για να δούμε, πολύ ωραία. Βάλε auto balance. Και τώρα... Εδώ ελέγχει τη ρημάνιση τα τούνελ. Εδώ είναι τα τούνελ, έτσι. Μπράβο στον συνάδελφο Οικονολίτη. Θα σας μιλήσει και το παιδί εδώ. Μάλιστα, για να δούμε λοιπόν. Μας εξηγείτε τι τούνελ βλέπουμε. Τι βλέπουμε τώρα. Πάνω αριστερά, τι βλέπουμε. Ακριβώς, καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Όπως δείχνει και ο συνάδελφος, τι βλέπουμε τώρα πάνω αριστερά. Τέμπη νότιο πόρτα. Εδώ βλέπουμε στις πάνω οθόνες βλέπουμε τα στόμια και τις εισόδους-εξόδους των σειράγκων Τεμπών και Πλαταμόνα. Ναι. Και στην δεξιά την οθόνη βλέπουμε τις εξόδους διαφυγής των σειράγκων. Εδώ είναι οι σύραγγες. Μπράβο, η έξοδος διαφυγής των σειράγκων. Αλλάζει αυτό, μάλιστα. Ναι. Αυτό το σύστημα λειτουργούσε εκείνο το βράδυ πριν από 2 χρόνια. Αυτό που βλέπω. Κύριε Ζήθρο, εσείς. Όχι. Δεν λειτουργούσε. Είναι καινούριο. Μπράβο. Αυτό είναι καινούριο. Καινούριο, ναι. Άντε, μπράβο. Αυτό, ναι. Αυτό έχει γύρω στον 1 χρόνο. Έχει. Μπράβο. Αυτό λοιπόν εγκαταστάθηκε το σύστημα 1 χρόνο μετά την τραγωδία. Θα βοηθούσε και αυτό. Τι, αυτό και τηλεδιοίκηση θα βοηθούσαν, βεβαίως. Εκείνα τα λαμπάκια αριστερά, η κάμερα να μείνει λίγο στην οθόνη. Τα λαμπάκια που αναβοσβήνουν αριστερά. Αυτά κάτω, τι είναι εκεί. Τι είναι αυτά. Οι κάτω οθόνες μας δείχνουν τα συστήματα, τα σκάντα των σειράγκων, που ελέγχουν από εδώ πέρα τα συστήματα των σειράγκων. Έχουμε εποπτική λειτουργία των συστημάτων. Εντάξει, έχουν βελτιωθεί τα πράγματα. Απομένουν ζητήματα. Εκεί που αναβοσβήνουν τα κόκκινα, ας πούμε, τι είναι. Αυτά που αναβοσβήνουν τα κόκκινα είναι κάποια διακοπτάκια τα οποία μας δείχνουν ότι υπάρχει κάποια μικρή βλάβη που θα πάμε να την ελέγξουμε. Άρα αυτή τη στιγμή έχουμε τουλάχιστον 1, 2, 3 βλάβες. Στη ρημάνιση έχουμε και επαφή με το τούνελ. Αν είναι κάποιος μέσα, ναι, μπορεί να επικοινωνήσει με το παιδί. Εγώ τώρα βλέπω ότι έχετε μια βλάβη στη Ραψάνη, για παράδειγμα. 4 βλάβες έχετε. Πηγαίνουν συνεργεία εκεί. Ναι, να κάνουμε και μια δοκιμή. Αν θέλετε με τα παιδιά που είναι μέσα στο τούνελ. Για να το δούμε. Ναι, να το δούμε. Ναι, κάντε λίγο με τα παιδιά, κάνει μια κλίση. Βάλτε να τους βλέπουμε. Και θα τους δούμε και θα τους ακούσουμε. Ναι, θα τους δούμε, Άκη. Πολύ ωραία, κύριε Ζήθρο. Σας βάζουμε σε κόπο, αλλά ξέρετε, ο κόσμος, ένα κομμάτι κόσμου φοβάται, έτσι, να βλέπουμε ότι κάπως εξελίσσονται τα πράγματα. Πάμε λοιπόν εκεί που έχουν αναφερθεί οι βλάβες. Βλέπετε, κυρίες και κύριοι, 4 λαμπάκια να αποσβήνουν. 1, 2 και 4 μεγάλα και άλλα 2, 3. Πάμε σε ένα από τα σημεία αυτά να δούμε το συνεργείο το οποίο επιχειρεί. Με ακούτε? Το κέντρο σύραγγας Λάρισα με ακούει?
Το κέντρο σύραγγας Λάρισσας, το συνεργείο ακούει το κέντρο σύραγγας Λάρισσας. Το κέντρο σύραγγας Λάρισσας ακούει το συνεργείο. Με ακούτε? Με ακούτε? Ήταν επειδή είχαμε και το ραντεβού μας νωρίτερα, είχαν προγραμματιστεί να είναι εκεί. Θα μπουν μέσα όμως, γιατί έχουν βγει εκτός σύραγγας. Μέσα από τη σύραγγα θα μπορέσουμε να τους ακούσουμε, Ναι, έτσι. μέσα, ναι. Μέσα από τη σύραγγα θα μπορέσουμε να τους ακούσουμε. Πήρες τηλεφωνάκι? Ναι. Να τις δούμε κιόλας. A few moments later. Λέγονται παρακαλώ. Ναι, με ακούτε. Σ' ακούμε. Ναι, με ακούτε. Σ' ακούμε λέμε. Δηλαδή αυτό βοηθάει σε περίπτωση Ναι. χαλάσει τρένο μέσα ή οτιδήποτε. Ναι. Μπορεί να επικοινωνήσουν τα παιδιά οι προσταμένοι συνοδοί κατευθείαν με το κέντρο ελέγχου σειράγκων και να γίνει μετά οι απαραίτητες ενέργειες. Η επικοινωνία γίνεται και τέτοια. έτσι όπως το βλέπουμε τώρα, δηλαδή υπάρχουν τοποθετημένα σημεία στο οποίο... Κάμερες. Μάλιστα, και μέσω των καμερών μεταφέρεται και ο ήχος. Ναι, μέσω καμερών. Λοιπόν, κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε που ανοίξατε τις πόρτες σας για να πληροφορηθούμε και τα νέα συστήματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπήρχε και μια ολιγορία στην σύνδεση γιατί είχαμε άλλα θέματα που τρέχανε και περίμεναν οι άνθρωποι για να μας δείξουν και την εικόνα, έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Πολύ ωραία, κύριε Ζήδρο. Σας βάζουμε σε κόπο, αλλά ξέρετε, ο κόσμος, ένα κομμάτι κόσμου φοβάται, έτσι, να βλέπουμε ότι κάπως εξελίσσονται τα πράγματα. Εντάξει, έχουν βελτιωθεί τα πράγματα. Απομένουν ζητήματα. Μια χαρά! Όλα μια χαρά! Είχα πάρει λεφτά.